Κυρίες και κύριοι, Χριστός Ανέστη. Απόψε στα νέα του Αντένα στις 8.30 πώς πέρασαν το Πάσχα οι πολιτικοί αρχηγοί. Ρεπορτάζ από την Κρήτη όπου βρίσκεται ο Πρωθυπουργός, την Κέρκυρα όπου έκανε ανάσταση ο κύριος Ανδρέας Παπανδρέου και τη Θεσσαλονίκη όπου βρέθηκε η κυρία Μαρία Δαμανάκη. Αναμετρήθηκαν στα τσουγκρίσματα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και η πρόεδρος του Συνασπισμού. Ποιος νίκησε? Οι κάμερες του Αντένα στις γειτονιές της Αθήνας κατέγραψαν εικόνες από το σούβλισμα του παραδοσιακού οβελία στις αυλές των σπιτιών. Και το παράλογο έθιμο της ρήψης Βεγγαλικών είχε ακόμη ένα θύμα. Αυτή τη φορά, ένας 46χρονος στο Κιάτο έχασε τη ζωή του μπροστά στα έντρομα μάτια της κόρης του. Πώς γιορτάστηκε το Πάσχα στον κόσμο? Εικόνες από τα διεθνή τηλεοπτικά ειδησιογραφικά πρακτορία με τα οποία συνεργάζεται ο Αντένα. Τρόμος από το σεισμό στην Καλιφόρνια. Μένε το εμφύλιος για την εξουσία στο Αφγανιστάν. Αυτά και άλλα πολλά, κυρίες και κύριοι, απόψε στα νέα του Αντένα στις 8.30. Κυρίες και κύριοι, Χριστός Ανέστη. Πάσχα σήμερα, αλλά μέσα στις εκδηλώσεις για την Ανάσταση έχουμε και δυσάρεστα γεγονότα. Ένας νεκρός στον πόλεμο των Κροτίδων. Βεγγαλικό χειροβομβίδα άφησε στον τόπο οικογενειάρχη, πατέρα δύο ανήλικων κοριτσιών στο Κιάτο. Αίμα και πάλι στην άσφαλτο. 7 νεκροί και 160 τραυματίες. Ακόμη, έχουμε ρεπορτάζ. Πώς πέρασαν το Πάσχα οι πολιτικοί αρχηγοί? Οι κάμερες του Αντένα μαζί με τον Πρωθυπουργό, τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ και την κυρία Δαμανάκη. Ο κύριος Καραμαλής τα τσούγκρισε με την πρόεδρο του Συνασπισμού στη Θεσσαλονίκη. Επίσης, τρόμος στην Καλιφόρνια από τον σεισμό. Συγκλονιστικές εικόνες. Σφάζονται για την εξουσία στο Αφγανιστάν. 100.000 κόσμος υποδέχθηκε τον πρώην βασιλιά της Ρουμανίας στο Βουκουρέστι. Η Λίντς, πρώτα θήτρια στην Αγγλία. Αυτά και άλλα πολλά στα νέα του Αντένα στις 8.30.